δεν τα βλέπουμε, όμως υπάρχουν. Η Ιερά Συνδόνη είναι ένα κομμάτι ύφασμα πάνω στο οποίο είναι αποτυπωμένη μια εικόνα. Η εικόνα είναι ενός γενιοφόρου άνδρα, ηλικίας περίπου 33 ετών, με ύψος περίπου 1,80 και βάρος 77 κιλά. Σε όλο το μήκος του υφάσματος υπάρχουν κοιλίδες αίματος που αποδίδονται σε θάνατο από σταύρωση. Δηλαδή, ο άνθρωπος της Συνδόνης φέρει στους καρπούς των χεριών και το κάτω μέρος των ποδιών σημάδι από τραύματα σταύρωσης, αλλά και στην πλάτη ίχνη από μαστίγωση. Η Συνδόνη είναι ένα λινό ύφασμα κυτρινοπού χρώματος, διαστάσεων 4,5 μέτρων μάκρος και 1,10 φάρδος, που φυλάσσεται από το 1578 στο Καθεδρικό Ναό του Τωρίνο. Η ύφανση του είναι ψαροκόκαλο από ίνες λιναριού, υλικά που χρησιμοποιούνταν την εποχή του Ιησού Χριστού. Έχει αποτελέσει πηγή διαμάχης μεταξύ της θρησκευτικής και της επιστημονικής κοινότητας για αιώνες, καθώς υποστηρίζεται ότι πρόκειται για το σάβανο στο οποίο αναποτέθηκε το σώμα του Ιησού Χριστού μετά την αποκαθήλωσή του από το Σταυρό. Όμως για την αυθεντικότητα και την προελευσή της Ιεράς Συνδόνης έχουν διατυπωθεί πολλές απόψεις. Πάμε να δούμε αυτές τις απόψεις γύρω από τη Συνδόνη. Σύμφωνα με επιστημονικές μελέτες, αποτελεί ανθρώπινο δημιούργημα. Επιστημονικές αναλύσεις και χρονολογήσεις του υφάσματος το κατατάσσουν από τα τέλη του 19ου αιώνα, όταν παρατηρήθηκε πως οι χρωματικοί τόνοι των εικόνων της Συνδόνης είχαν μάλλον το χαρακτήρα φωτογραφικών αρνητικών. Το 1988, τρεις ανεξάρτητες μελέτες που πραγματοποιήθηκαν σε εργαστήρια του Πανεπιστημίου της Οξφόρδης, της Αριζόνας και του Ινστιτούτου Τεχνολογίας της Ελβετίας αντίστοιχα, κατέληξαν στο συμπέρασμα πως πρόκειται για δημιούργημα που χρονολογείται την περίοδο 1290 μέχρι 1390. Το βασικό επιχείρημα όμως κατά των παραπάνω μελετών έχει να κάνει με την αμφισβήτηση του τρόπου με τον οποίο έχει ληφθεί το δείγμα προς εξέταση και όχι της μεθόδου που χρησιμοποιήθηκε. Επιστήμονες υποστηρίζουν ότι τα αποτελέσματα των μελετών του 1988 προήλθαν από την ανάλυση του άκρου που χρησιμοποιήθηκε για τη χρονολόγηση και όχι του κύριου μέρους του υφάσματος. Όπως εξηγούν, η φωτιά που ξέσπασε το 1532 στο παρεκκλήσιο που φυλασσόταν η Συνδόνη προκάλεσε φθορές στο ύφασμα, οι οποίες επιδιορθώθηκαν με την τοποθέτηση μπαλωμάτων από καινούριο ύφασμα. Επίσης υπήρξε και μια νεότερη έρευνα Ιταλών ερευνητών το 2024 που χρησιμοποίησαν μια νέα τεχνική που περιλαμβάνει ακτίνες Χ για να χρονολογήσουν το υλικό. Οι έρευνες αυτές επιβεβαίωσαν ότι η Συνδόνη κατασκευάστηκε την εποχή του Ιησού, πριν δηλαδή από περίπου 2.000 χρόνια. Με λίγα λόγια, οι απόψεις για την αυθεντικότητα της Ιεράς Συνδόνης είναι αντικρουόμενες. Ποια είναι η αλήθεια, κανένας δεν μπορεί να πει με σιγουριά. Έτσι προς το παρόν ο καθένας σας βγάλει τα δικά του συμπεράσματα.